βράδια που σου κάκι να περάσω, βράδια να υπερανάβει θάψω. Ο κύριος Καρούζο. Βράδια που σου κάκι να περάσω. Ρε φίλε, επειδή δεν υπάρχει τρόπος να διαβείς, εγώ τι φταίω. Όχι, ρωτάω. Παρεξηγήθηκε ο κύριος. Όχι ρε, δεν παρεξηγήθηκα. Με βρίασα. Ξύδι. Εδώ είναι σπίτι ρε, δεν είναι το αποστολή το κουτούκι ρε. Στα αποστολή το κουτούκι. Στα αποστολή το κουτούκι. Ρε, είναι ώρα να πάσεως ρε. Το καταλαβαίνεις. Θα φωνάξω την άμεσο τράση, το λέω. Λέει μάνα μου στο πλήμα. Εσύ αν δεν σταματήσει θα κλάσει οπωσδήποτε. Άκουσες, φωνάκι μη φωνές. Ρώσε το στρώμα σου για δυο. Για σένα και ρε εσύ ρε. Δεν σταματάς ρε. Τώρα θα συγκινήσω ρε. Τώρα θα συγκινήσω. Για να μην. Πάμε στο δράσεις. Μάλιστα. Πελοπύρος ο Χάδας εδώ πέρα. Κρήτης 340. Μάλιστα τι συμβαίνει. Ένας αεροκριτικός τύπος εδώ πέρα τη δεξής κατά από τα παράθυρά μου και δεν με αφήνει να κοιμηθούμε το τραγούδι του. Λυπηθείτε με σας παρακαλώ. Γλιτώστε με. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Βράδια να μην σε θυμηθώ. Συναρήσεις στο ποτάμι, συναρήσεις στο ποτάμι, συναρήσεις στο ποτάμι, κοίτα πέσω να πληγώ. Δεν θέλει να ησυχάσουμε. Περίμενε ρε, τώρα θα το 100. Το 100, η άμεση. Κάτσε κύριε Αρχιφύλακα, μην έρχεσαι εσύ, παρά δω εγώ τον Ευρικάκια. Και αν κάνει το σόρικο το φέρω εδώ πέρα. Άντε πήγαινε να δεις τι γίνεται με λέτε. Μάλιστα. Άντε πήγαινε. Μου επιτρέπετε έτσι. Ναι, σου επιτρέπω. Ευχαριστώ πολύ για την επιτροπή. Τι συμβαίνει εδώ, τι συμβαίνει, γιατί μας φωνάξατε, τι έγινε. Αυτός, αυτός. Τραγουδάει δυνατά και με αφήνει να κοιμηθώ. Όχι φωνές, θέλει με κουφός. Σιγά. Τραγουδάει δυνατά. Γιατί ρε κύριε τραγουδάς, δεν βλέπεις ότι ο άνθρωπος κοιμάται. Γιατί τραγουδάς. Τραγουδάω κύριε, πόλης μα δεν ποπαρτήσω. Ωραία, αυτό έλειπε να αποπαρδίσει. Όλα να βρούμε και αντιεροπορικά να σταματήσουμε. Ορίστε μας. Ορίστε μας. Άμα θέλει να τραγουδήσεις να πας στο 2. Μπράβο, στο 2 να πας. Μπράβο, Καλά λέω. τα. Στο 2. Να πας. Καλά το πες, στο 2. Στο 2. Έλα, νεότερε Μπετόβεν, άντε τράβα στη δουλειά σου. Άντε. Ούτε να τραγουδήσουμε δεν μπορούμε. Να τραγουδήσεις από μέσα σου. Σιγά. Μπράβο, Άντε, μπράβο, αυτό είναι. Από μέσα σου ρε. Τα μπράβο και τα τέτοια κομμένοι. Όχι, εντάξει, σωστά είπες, κύριε. Άντε στην οικοδομή τώρα. Άντε μπράβο. Άντε, ας το καλό. Άντε παιδί μου. Αλλά να ξέρεις κύριε Πόλισμαν, ο κύριος είναι Τζοχάδας. Κύριε Αρχιφύλακα, μην πες ο Χάρα, πάρ' το να μέσα. Δεν πειράζει. Πάρ' το να μέσα. Σιωπή. Σοχάδας δεν λέγεται. Εσύ. Έτσι μας τηλεφώνησες. Σοχάδας. Άντε μπράβο. Άντε μη θυμώσαι. Άντε να κοιμηθείς. Άντε. Ευχαριστώ κύριε Αρχιφύλακα. Παρακαλώ. Ευχαριστώ Ας πολύ. το κάνω. Δηλαδή υποχρεωμένο. Άντε κοιμήσου. Άντε μπράβο. Άντε να χαρείς. Κύριε Αρχιφύλακα, οι διαταγήσεις εξετελέστη. Πήγαν να πέσουν κάτι ζωρελίκια, αλλά ευτυχώς τους μάζεψα όλους μέσα και καθάρισε. Εντάξει, πάμε με λέτε. Μάλιστα. Ξάπλα και ύπνο. Αυτό είναι. Αυτό είναι.
με αυτό το ρημάτι. Θα πάρει μπροστά ή θα σε πάρει ο... Όπου να είναι παίρνει. Πότε με το καλό. Να κύριο Σκαρπιλατέρη με. Θα πάρει, Κύριε. Όχι. Θα αργήσει να πάρει. Σιγά κύριε. Αναπήρας είναι για να πάρουμε... Έλα ρε αδερφέ, δώσου να πάρει, δώσου να πάρει. Έτσι μπράβο. Έτσι μπράβο. Έλα, όλοι μαζί. Πήρε έτσι. Δεν πήρε. Άντε αγόρι μου, άντε. Μπράβο. Πήρε έτσι. Πήρε. Μια και πήρε, άντε στο καλό. Άντε αγόρι μου. Κύριε, δικό μου είναι. Τι πράγμα. Δεν είναι δικό μου, δεν το βρήκα και παίζω γιατί ενοχλώ κανέναν. Δικό σου. Όχι με κατάδυσες έτσι τη φτωχιά. Σαν γλώσσα με μουσκεσαι. Χωρίς άλλον ήταν. Δεν σε συγχωρέσω βρε καραμελάκι από το Θεό να το πεις. Τέτοια ώρα βρε τις ποτίζουν τις οικές. Τι άρχισε. Ησυχία, βρε, λίγη ησυχία να ξαπλώσω μισή ωρίτα, βρε. Μισή ωρίτα θα ζητώ, βρε. Ησυχία. Να. Τώρα έχει ησυχία. Να ξεπουραστώ λιγάκι, μισή ωρίτσα μόνο.